Καλησπέρα, καλησπέρα αγαπημένοι φίλοι μου. Όπως κάθε Τετάρτη εδώ στο γνωστό μας ραντεβού είμαι η Ιωάννα Λάκα και σας καλωσορίζω σε άλλο ένα επεισόδιο της ιατρικής εκπομπής Υγεία Support. Κάθε Τετάρτη θα το λέω συνεχώς, 7 η ώρα το απόγευμα σας περιμένω όλους εσάς να κάνουμε Υγεία Support. Γιατί το Υγεία Support είναι μια ιδέα. Έχουμε κοντά μας πολλούς καταξιωμένους επιστήμονες με πολλές γνώσεις. Μπορούμε να λύσουμε τις απορίες σας, οπότε στείλτε μας μηνύματα, ό,τι θέλετε να ρωτήσουμε τους αγαπημένους μας γιατρούς που θα είναι εδώ σε όλες τις εκπομπές με πάρα πολλές ειδικότητες ειδικών ιατρών. Σήμερα έχω καλέσει τον γνωστό χειρουργό, ουρολόγο, ανδρολόγο Δημήτρη Καραναστάση, γιατί εσείς το ζητήσατε με ένα ιδιαίτερο θέμα που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Και ο κύριος Καραναστάσης, όπως ξέρετε όλοι, είναι διευθυντής στο ιατρικό ψυχικού της ουρολογικής κλινικής, οπότε έχουμε την τιμή σήμερα να τον φιλοξενούμε. Κύριε Καραναστάση, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Τι ωραία, μεγάλη μου τιμή, αγαπητέ Δημήτρη, θα μιλάμε στον ελληνικό. Σήμερα έχουν έρθει πάρα πολλά μηνύματα και ρωτάνε για ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο, για την υπερτροφία του προστάτη. Οι απόψεις δίστανται, να σου πω την αλήθεια. Άλλος λέει είναι θεραπεύσιμος, είναι εύκολο, δεν είναι κακοήθεια. Πες μας λίγο καταρχήν για να καταλάβουν εδώ, όταν λέμε υπερπλασία του προστάτη, τι ακριβώς εννοούμε? Η υπερπλασία του προστάτη είναι ένας καλοήθης όγκος, ο οποίος αναπτύσσεται με την πάροδο της ηλικίας στη θέση του αδένα προστάτη. Και ο αδένας προστάτης είναι ένα όργανο ανδρικό που παίζει σημαντικό ρόλο στη γονιμότητα του άντρα. Μετά τα 40 αρχίζει στη θέση του και αναπτύσσεται αυτός ο καλοήθης όγκος που ονομάζεται υπερπλασία ή υπερτροφία του προστάτη επί το λαϊκότερον. Λοιπόν, και αναπτύσσεται και ενώ είναι ένα πολύ χρήσιμο όργανο, ένας αδένας πολύ χρήσιμος, με την πάροδο της ηλικίας αρχίζει και δημιουργεί ορισμένα προβλήματα, κυρίως στην ούρηση των ανδρών. Όταν λες με την πάροδο της ηλικίας, δηλαδή ο άντρας... Μετά τα 40 ο άντρας, λόγω της υπερτροφίας και κυρίως μετά τα 50, λόγω της αναπτύξεως αυτής της υπερτροφίας του προστάτη, επειδή βρίσκεται ακριβώς κάτω από την ουροδόχο κίστη ανατομικά ο προστάτης και περιβάλλει την ουρίθρα. Δηλαδή η ουρίθρα περνάει μέσα από τον προστάτη, σαν ένα τούνελ. Όταν λοιπόν αναπτύσσεται και υπερτρέφεται ο προστάτης, συμπιέζει την ουρίθρα. Και αυτό δημιουργεί προβλήματα στην ούρηση. Όταν λες προβλήματα στην ούρηση, συγγνώμη που σε διακόπτω, δηλαδή τσούξιμο, πες μας λίγο λεπτομεριακά, πώς θα καταλάβει κάποιος άνθρωπος? Τα προβλήματα στην ούρηση, δεν μιλάμε για τσούξιμο, είναι και αυτό μέσα, αλλά κυρίως αφορά φλεγμονές. Κυρίως είναι η συχνουρία, αλλάζει δηλαδή ο τρόπος της ούρησης, είναι η συχνουρία, είναι η δυσκολία στην ούρηση, είναι η νυχτουρία, ενώ οι νέοι άντρες συνήθως δεν σηκώνονται τη νύχτα για να ουρήσουν, μετά τα 50 αρχίζουν και σηκώνονται. Και είναι η επιτακτική ούρηση, μπορεί να υπάρχει, δηλαδή ξαφνικά να έρθει η αίσθηση, να έχει την αίσθηση της ούρησης και πρέπει να πάει οπωσδήποτε, γιατί αλλιώς θα χάσει τα ούρα του. Λοιπόν, οπότε κάποιος, για να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά να καταλάβει και ο κόσμος, κάποιος που έχει κάποια τέτοια συμπτώματα θα πρέπει άμεσα να απευθυνθεί στον εξειδικευμένο γιατρό. Βεβαίως, πρέπει να απευθυνθεί σε έναν ουρολόγο για να εκτιμήσει την κατάσταση. Γιατί ποικίλουν τα συμπτώματα από άνδρα σε άνδρα. Σε άλλους είναι ήπια βέβαια και σε άλλους είναι έντονα. Και πρέπει να εκτιμηθεί, να αξιολογηθεί και να κατευθυνθεί δηλαδή σε τι θεραπεία θα οδηγηθεί ο άντρας. Οπότε απευθύνεται τώρα, ας πάρουμε την περίπτωση που πραγματικά υπάρχει ένα τέτοιο πρόβλημα και απευθύνεται σε σένα. Πες μου λίγο πώς το κατευθύνεις εσύ. Κάνει κάποιες σειρές από σειρά εξετάσεων, τι ακριβώς, ποια είναι δηλαδή η γνώμη του ειδικού? Όλοι οι άντρες πάνω από τα 50
θα πρέπει να υποβάλλονται σε 3 συγκεκριμένες εξετάσεις. Το πρώτο είναι ότι πρέπει να τον δει ο ουρολόγος. Να του πάρει το ιστορικό, να του κάνει μια δακτυλική εξέταση, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, για να αποκλείσει οποιαδήποτε κακοήθεια. Το δεύτερο είναι να κάνει ένα υπερηχογράφημα του ουροποιητικού συστήματος, νεφρών κίστεως και προστάτη, και έναν δείκτη του προστάτη που είναι το PSA, το ειδικό προστατικό αντιγόνο, το οποίο είναι απαραίτητο μετά τα 50 και σε αυτούς που έχουν κληρονομικότητα για κακοήθεια μετά τα 45. Μετά τα 45? Ναι, γιατί για να μπορέσουμε να ελέγχουμε, για να μπορούμε να ελέγχουμε τυχόν κακοήθεια στον προστάτη. Αυτό μας κατευθύνει. Δεν είναι καρκινικός δείκτης, αλλά είναι ένας δείκτης ευαίσθητος που μας δείχνει ότι στον προστάτη συμβαίνει κάτι. Είτε αυτό είναι φλεγμονή, είτε υπάρχει κάποια κακοήθεια. Ενδεικτικά δηλαδή κάποιος ο οποίος δεν έχει κάποιο σύμπτωμα, ναι, μετά τα 45 χρειάζεται, μετά τα 50 χρειάζεται να κάνει... Αν έχει κληρονομικότητα, δηλαδή εάν ο πατέρας του ή κάποιο μέλος, γυναικείο μέλος της οικογένειας είχε καρκίνο στο μαστό, ή ο πατέρας του ή ο παππούς του παράδειγμα καρκίνο στον προστάτη, θα πρέπει μετά τα 45 να ελέγχονται αυτοί. Θα πρέπει να ελέγχονται. Με PSA οπωσδήποτε. Και μετά τα 50 με δακτυλική. Να, κάτι που δεν ήξερα. Δηλαδή όταν υπάρχει κληρονομικότητα, μια τέτοια εξέταση θα πρέπει να ξεκινάει τα 45. Αγαπημένοι φίλοι μου... Για προληπτικό έλεγχο. Ο προληπτικός έλεγχος σώζει ζωές, αγαπητέ Δημήτρη. Βεβαίως. Οπότε, για σας που ήρθατε τώρα στην παρέα μας, παρακολουθείτε την ιατρική εκπομπή Υγεία Support με την Ιωάννα Λάκα. Επίσημος καλεσμένος της σημερινής μας εκπομπής είναι ο χειρουργός, ουρολόγος, ανδρολόγος, ο κύριος Δημήτρης Καραναστάσης. Οπότε, Δημήτρη, πραγματικά ξεκινάει κάποιος να κάνει μια σειρά από συγκεκριμένη εξετάσεων. Και πραγματικά βρίσκει ότι υπάρχει πρόβλημα. Πες μου λίγο, τι μέθοδοι υπάρχουν για να αντιμετωπίσουμε ένα τέτοιο σοβαρό πρόβλημα, θεωρώ. Εάν είναι ήπια τα συμπτώματα, μπορεί κανείς να του χορηγήσει φάρμακα. Να παίρνει ένα φαρμακάκι, ένα χαπάκι την ημέρα, παράδειγμα, και να αντιμετωπίσει και να βελτιώσει την ούρησή του. Αυτό θα το πάρει όσο το φάρμακο αποδίδει. Γιατί στην πορεία μπορεί το φάρμακο να μην αποδίδει και τα συμπτώματα να επανέλθουν και μάλιστα να επιδεινωθούν. Όσοι όμως έχουν έντονα συμπτώματα και κυρίως όταν υπάρχει υπόλοιμα ούρων, μένουν πολλά ούρα μέσα μετά την ούρηση, ή έχουν αιματουρίες ή λιθίες στην ουροδόχο κίστη ή κάνουν επανειλημμένες λοιμώξεις από τον προστάτη, τότε αυτοί πρέπει να οδηγηθούν στο χειρουργείο. Πρέπει να κάνουν ένα χειρουργείο. Το τι χειρουργείο είναι θα τα πούμε. Θα πρέπει ουσιαστικά το χειρουργείο να γίνει άμεσα. Δηλαδή δεν μπορεί να πει εντάξει, δεν είναι κάτι από τη στιγμή που δεν είναι όγκος. Γιατί ξέρεις, πολλές φορές και ο φόβος είναι καταλυτικός σε τέτοιες περιπτώσεις. Αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί άμεσα. Αυτό θα αξιολογηθεί από τον γιατρό και σε συνεννόηση με τον ασθενή θα πρέπει να αξιολογηθεί. Γιατί εάν τα συμπτώματα είναι τόσο έντονα που του δημιουργούν πρόβλημα και στη δουλειά του αλλά και στην κοινωνική του ζωή, πρέπει λοιπόν να αποφασίσει για μια πιο ριζική θεραπεία από ό,τι είναι η φαρμακευτική, για να έχει μια ποιότητα καλή ζωής. Για πες μου τώρα ποιοι είναι οι μέθοδοι, χειρουργικοί μέθοδοι αντιμετώπισης του συγκεκριμένου προβλήματος. Είναι 3 οι μέθοδοι, κυρίως είναι 3 μέθοδοι, είναι σχεδόν ανέμακτες, ελάχιστα επεμβατικές. Είναι η θεραπεία υδρατμών ή ρεζούμ όπως λέγεται, είναι η μέθοδος Τούρις και είναι και η μέθοδος Χόλεπ, δηλαδή με λέιζερ. Λοιπόν, είναι και οι 3 αποτελεσματικές και η κάθε μία έχει τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα. Η μέθοδος υδρατμών, θεραπεία υδρατμών, η ρεζούμ παράδειγμα, είναι μια απλή μέθοδος
διοχετεύουμε υδρατμούς στον προστάτη με ένα όργανο μέσω της ουρήθρας. Ο ασθενής φεύγει την ίδια μέρα, δεν παραμένει. Την ίδια μέρα, τόσο άμεσα. Ναι. Τα αποτελέσματα της θεραπείας, η διάρκεια των αποτελεσμάτων της θεραπείας είναι περίπου 5 ετή και έχει μια καλή ποιότητα ζωής και το πιο σημαντικό είναι ότι με αυτή τη μέθοδο διατηρείται και η σεξουαλική δραστηριότητα, πλήρης σεξουαλική δραστηριότητα. Αυτό είναι βασικό, γι' αυτό θεωρώ. Γι' αυτό κανείς θα πρέπει να επιλέξει, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν τους ενδιαφέρει και ιδιαίτερα, άντρες δηλαδή που δεν τους ενδιαφέρει και ιδιαίτερα. Με αυτή τη μέθοδο έχουμε τη δυνατότητα να διατηρούμε και την εξπερμάτιση. Αυτό είναι σημαντικό για κάποιον που αντιμετωπίζει ένα τέτοιο θέλει πρόβλημα και είναι νέος. Βεβαίως και είναι και νέος, βεβαίως. Δεν έχει όμως μεγάλη διάρκεια, δηλαδή έχει μια 5 χρόνια που μπορεί να επαναληφθεί βέβαια. Δηλαδή μετά τα 5 χρόνια μπορεί να μέχρι τώρα δεδομένα, διεθνή δεδομένα και τα δικά μας, η διάρκεια αυτής της θεραπείας είναι περίπου 5 χρόνια, η οποία μπορεί να επαναληφθεί. 5 χρόνια. Και πάμε τώρα στην άλλη μέθοδο. Στη μέθοδο Tourist. Η μέθοδο Tourist είναι λίγο πιο επεμβατική. Με τη μέθοδο Tourist με ηλεκτρικό μαχαίρι δηλαδή, με μια αγγύλη ηλεκτρική, αφαιρούμε τον προστάτη, το αδένομα δηλαδή, τον καλοήθιο όγκο. Η νοσηλεία είναι περίπου 1 μέρα, έτσι, σχεδόν ανέμακτη, δεν χρησιμοποιούμε συνήθως αίμα σε αυτές τις περιπτώσεις. Αφαιρείται την επομένη μέρα ο ουροκαθετήρας και δίδονται οδηγίες σε 10-15 μέρες έχει αναρρώσει σχεδόν πλήρως. Δεν έχει πρόβλημα με την αφαίρεση του προστάτη ο συγκεκριμένος άντρας? Ο συγκεκριμένος άντρας δεν θα έχει πρόβλημα εκτός από την εξπερμάτιση, την οποία δεν θα την έχει. Δεν διατηρείται σε αυτή την περίπτωση η εξπερμάτιση. Αυτό θα πρέπει ο γιατρός να το σημειώνει και να το κουβεντιάζει με τον ασθενή για να το γνωρίζει εκ των προτέρων. Οι περισσότεροι από την πείρα που έχεις, και θέλω λίγο να μου πεις και ποια η διαφορά μεταξύ αυτών των δύο μεθόδων, επιλέγει ο ασθενής ποια μέθοδο θα κάνει ή εσύ που είσαι? Αν θέλει μια μέθοδο πιο αποτελεσματική σε βάθος χρόνου, δηλαδή να περνάει τη δεκαετία, θα πρέπει να επιλέξει τη μέθοδο Tourist ή τη μέθοδο Holep. Μία από τις δύο μεθόδους. Εάν θέλει όμως να έχει πλήρη σεξουαλική δραστηριότητα και διατήρηση της εξπερμάτισης, θα πρέπει να επιλέξει τη μέθοδο Resume, δηλαδή τη θεραπεία υδρατμών. Η Resume, όπως μου την περιγράφεις, θεωρώ ότι οι περισσότεροι διαλέγουν την Resume, ή ανάλογα βέβαια και το σκεπτικό του καθένα, αγαπημένοι φίλοι μου. Έχει έναν περιορισμό, ότι πάνω από 80 γραμμάρια δεν χρησιμοποιείται. Είναι αντένδειξη. Υπάρχει κάποια ένδειξη που είναι βέβαια, καταλυτική. η πλειονότητα των ανδρών με προστάτη μέχρι τα 80 είναι μέχρι τα 80 γραμμάρια. Είναι ελάχιστες λίγες περιπτώσεις που ο όγκος του προστάτη, το μέγεθός του δηλαδή, υπερβαίνει τα 80 γραμμάρια. Να σε ρωτήσω κάτι. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιλέξει ένας άντρας ποια μέθοδο? Δηλαδή τα κριτήρια ενός άντρα, τώρα σε ρωτάω σαν γυναίκα. Συνήθως ποια είναι? Θα σας πω τα κριτήρια. Γιατί αγχώνεται. Δηλαδή αν έχει αιματουρίες, παράδειγμα, από τον προστάτη, ή έχει κάνει επανειλημμένες ουρολιμώξεις λόγω του φλεγμονής του προστάτη, ή έχει λιθίαση στην ουροδόχο κίστη, θα πρέπει να επιλέξει τη μέθοδο Tourist ή τη μέθοδο Holep, όχι τη μέθοδο Resume. Είναι καταλυτικό. Είναι αντένδειξη. Πρέπει λοιπόν να επιλέξει αυτή τη μέθοδο. Γι' αυτό λοιπόν ο γιατρός πρέπει να εξηγήσει στον ασθενή ποια είναι η καλύτερη μέθοδος για τη δική του περίπτωση. Και είναι και σημαντικό, θεωρώ, γιατί θα πρέπει να ξέρει ο ασθενής ασφαλώς τι έχει να αντιμετωπίσει. Βεβαίως. Σε αυτή την περίπτωση, μετά από ένα τέτοιο χειρουργείο, είτε με την πρώτη μέθοδο, είτε με τη δεύτερη, είτε με την τρίτη,
Πώς είναι η ψυχολογία των ανδρών? Γιατί νομίζω ότι και η ψυχολογία τους πρέπει να καλή επηρεάζεται. Είναι, η ψυχολογία τους είναι καλή. Γιατί το πρόβλημα της σούρεσης δηλαδή, το οποίο είναι καθημερινό, δεν είναι προσωρινό, είναι καθημερινό και βαίνει και χειροτερεύει. Και δηλαδή, όσο πάει επιδεινώνεται. Δηλαδή όταν δεν μπορεί να δουλέψει, να κάνει μια ζωή φυσιολογική, να συμμετέχει σε κοινωνικές εκδηλώσεις, να πάει εγώ κάπου επίσκεψη σε ένα σπίτι και δεν μπορεί, πρέπει να εντοπίσει κάπου την τουαλέτα. Αυτό το πράγμα του λύνει το πρόβλημα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι σημαντικό γιατί βελτιώνει τη ζωή του. Την ποιότητα ζωής κυρίως. Και κατά βάση, όταν βελτιώνει την ποιότητα ζωής, νομίζω του φεύγει ένα άγχος. Φτιάχνει και η ψυχολογία του ανδρός. Βέβαια, σημαντικό. Βέβαια. Θέλω τώρα να μου περιγράψει σαν διαδικασία. Ναι, μεν είπαμε ότι θα καθίσει μία μέρα, μισή μέρα στο νοσοκομείο, σε εισαγωγικά. Νοσοκομείο ή ιατρικό κέντρο. Ναι. Μετά, πόσο χρονικό διάστημα για να επανέλθει στη φυσιολογική του ζωή χρειάζεται? Δηλαδή στο σπίτι πρέπει να κάνει κάποια πράγματα, πρέπει να προσέχει κάτι, δηλαδή την επόμενη μέρα κατευθείαν μπορεί να πάει δουλειά, να ξαναεπανέλθει? Όχι. Μετά από μία εβδομάδα μπορεί να πάει στη δουλειά του. Μετά από μία εβδομάδα. Όχι βαριά εργασία όμως. Απαγορεύεται το αλκοόλ για 20 μέρες και η ασπιρίνη. Τα αντιπικτικά. Σε αυτούς που προηγουμένως παίρνανε αντιπικτική αγωγή για κάποιο λόγο, για κάποια καρδιοπάθεια ή κάποια αγκιοπάθεια, σε αυτούς χορηγούμε κάποια άλλη κατηγορία αντιπικτικών. Είναι χαμηλού μοριακού βάρους, ηπαρίνης, τα οποία χορηγούμε ούτως ώστε να μην έχουν κάποια αιμορραγία. Λοιπόν, γιατί υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση, βεβαίως, σε αυτούς τους ασθενείς που παίρνανε αντιπικτικά προηγουμένως. Δημιουργεί κάποιο πρόβλημα. Υπάρχει ειδική αγωγή. Θα πάρει για 10 μέρες, μία εβδομάδα, 10 μέρες περίπου μια αντιβίωση και κάνει αντεπονάκι αν πονάει. Τίποτα άλλο δεν θα πάρει. Ναι, είναι φυσιολογικό. Και βέβαια θα παρακολουθείτε. Σε 15-20 μέρες ο ασθενής είναι έτοιμος να πάει στη δουλειά του. Το μόνο πράγμα που συνιστούμε σε αυτές τις περιπτώσεις είναι για 2 μήνες να μην σηκώνει βάρη. Δεν χρειάζεται καθόλου βάρος. Εκτός από τη μέθοδο ρεζούμ που μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Έτσι όπως μου το περιγράφεις, εντάξει, μία εβδομάδα δεν είναι και τίποτα το εξωφρενικό. Ουσιαστικά αναρρώνει, έτσι ώστε και μετά η ζωή του επανέρχεται στην καθημερινότητα. Μπορεί να πάει και στη δουλειά του και κάποια εκδρομή. Απλώς δεν χρειάζεται μετά βάρος σε περίπτωση δηλαδή... Καλά, 2 κιλά μπορεί να τα πάρει, αλλά δεν μπορεί να σηκώνει 10 και 15 και 20 κιλά. Ναι, είναι εντελώς φυσιολογικό. Και πες μου λίγο, όταν συνήθως είπαμε ότι επανάληψη θέλει η πρώτη μέθοδος στα 5 χρόνια. Η δεύτερη είπες 10 χρόνια και η τρίτη τουλάχιστον. Και η δεύτερη και η τρίτη, δηλαδή η μέθοδος Τούρις και η μέθοδος Χόλεπ, έχουν την ίδια αποτελεσματικότητα και την ίδια χρονική διάρκεια περίπου, ξεπερνούν τα 10-15 χρόνια. Υπάρχει ένα ποσοστό 10% περίπου που μπορεί να κάνει υποτροπή. Αλλά γενικά το 90% σε αυτές τις περιπτώσεις ξεπερνούν τα 10-15 χρόνια. Όταν λες υποτροπή, τι ακριβώς εννοείς? Να ξαναγίνει στην περιοχή εκείνη, να ξαναδημιουργηθεί ο προστάτης. Υπάρχει τέτοια περίπτωση? Ναι, βεβαίως. Στο 10%. Υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ναι, πάρα πολύ σημαντικό. Βεβαίως. Και αυτό πάλι πώς αντιμετωπίζετε? Πάλι η ίδια διαδικασία? Πάλι η ίδια διαδικασία. Ναι. Έχει κάποια πάλι καινούργια συμπτώματα, δηλαδή κάποιος που το έχει κάνει το αντιλαμβάνεται, ναι, θεωρώ. Και απευθύνεται τα ίδια συμπτώματα περίπου. Ναι, και απευθύνεται στον κατάλληλο εξειδικευμένο γιατρό. Από την πείρα που έχεις, κάποιος άνθρωπος που έχει κάποια ελαφριά συμπτώματα όσον αφορά το κομμάτι, δηλαδή δεν μπορεί στην καθημερινότητά του να ανταπεξέλθει, γιατί αυτό που λέγαμε πριν... Χορηγούμε φάρμακα. Χορηγούμε φάρμακα, ναι. Με φαρμακευτική αγωγή. Φαρμακευτική αγωγή. Παρακολουθείτε βέβαια. Κάθε 6 μήνες ή 1 χρόνο υποβάλλεται πάλι στον ίδιο έλεγχο, δακτυλική εξέταση, ένα υπερηχογράφημα και ένα PSA για να παρακολουθείτε ο ασθενής
και ανάλογα, εάν τα συμπτώματά του είναι ήπια και δεν του δημιουργούν πρόβλημα στην καθημερινότητα και στη ζωή του δηλαδή, συνεχίζει τη θεραπεία, τη φαρμακευτική θεραπεία. Εάν όμως επιδεινωθούν τα συμπτώματα, τότε θα πρέπει να σκέπτεται την πιο ριζική θεραπεία, που είναι η χειρουργική θεραπεία με τις μεθόδους που αναλύσαμε προηγουμένως. Έχει κάποια συγκεκριμένη χρονική διάρκεια που η φαρμακευτική αγωγή πιάνει? Δεν είμαι γιατρός, γι' αυτό τώρα κάνω τέτοιες απλές ερωτήσεις. Πιάνει τη θεραπεία από την πείρα που έχεις τώρα? Μιλάω για τα καθημερινά. Εξαρτάται και από τον κάθε ασθενή. Ανάλογα με τον κάθε ασθενή. Ξεχωριστά, ναι. Συνήθως όμως 2-3 χρόνια είναι αποτελεσματική η φαρμακευτική θεραπεία. Συνήθως, ναι, η φαρμακευτική αγωγή. Υπάρχουν βέβαια και περιπτώσεις που παίρνουν και 10 χρόνια. Εντάξει. Αλλά είναι ελάχιστες οι περιπτώσεις αυτές. Ναι, 2-3 χρόνια όμως είναι αποτελεσματική η θεραπεία σε αυτούς που έχουν ήπια συμπτώματα. Και θέλω να μου πεις, όταν λύνεται το πρόβλημα, βγαίνει από το χειρουργείο, κάθεται μία εβδομάδα σπίτι του, όταν έρχεται τι λέει? Γιατρέ μου, ευχαριστώ πολύ. Γιατί μιλάμε, φεύγει ένα πάρα πολύ μεγάλο βάρος. Εννοείται βέβαια αυτό που... Πάρα πολύ σημαντικό, έτσι όπως μου το περιγράφει. Ουρεί σαν άνθρωπος, να το πω έτσι. Σαν άνθρωπος, ναι, βασικό. Και το κυριότερο είναι, ξέρεις, και όλο αυτό το άγχος και η οικογένεια. Θυμάται τα νιάτα του. Ναι, θυμάται τα νιάτα του. Πολύ χαρακτηριστικό. Λοιπόν, αγαπητέ Δημήτρη μου, για όσους ήρθατε τώρα στην παρέα, επίσημος καλεσμένος της σημερινής μας εκπομπής ήταν ο κύριος Καραναστάσης Δημήτρης, χειρουργός, ουρολόγος, ανδρολόγος και διευθυντής της ουρολογικής κλινικής του Ιατρικού Ψυχικού. Αγαπητέ Δημήτρη, πριν σε αποχαιρετήσω, θέλω λίγο να μου δώσεις ένα αισιόδοξο μήνυμα, γιατί η πρόληψη ξέρεις ότι σώζει ζωές. Πριν να φτάσουμε όμως στην υπερπλασία του προστάτη, γενικά ένας άντρας ή στην κακοήθεια και αντίστοιχα, δεν μιλάω τώρα για τι πρέπει να προσέχει έτσι ώστε να προλάβει το κακό. Το λέω πολύ απλά. Δεν υπάρχει πρόληψη για τον προστάτη. Δεν υπάρχει. Όχι. Ο προστάτης είναι φυσική εξέλιξη του αδένα προστάτη και με την πάροδο της ηλικίας εξελίσσεται και αναπτύσσεται ο καλοήθης όγκος του προστάτη, που λέγεται και υπερπλασία ή υπερτροφία του προστάτη, που το ξέρει και ο κόσμος, ο απλός κόσμος. Αυτό δεν μπορεί να το αποτρέψει. Τι μπορεί να κάνει? Πρώτον είναι η άσκηση. Αν μπορεί να ασκείται, να περπατάει, να γυμνάζεται. Εάν καπνίζει, να κόψει το τσιγάρο, που είναι λιγάκι δύσκολο στην Ελλάδα. Έτσι. Εάν πίνει επίσης το ποτό, το αλκοόλ δηλαδή, εάν είναι παχύσαρκος, πρέπει να φροντίσει να μειώσει το βάρος του, γιατί και το βάρος είναι ένας κίνδυνος, είναι ένας παράγοντας κινδύνου να ανάπτυξη υπερπλασίας του προστάτη πιο γρήγορα, και θα πρέπει δηλαδή να κάνει μια πιο υγιεινή ζωή. Αυτό είναι που πρέπει να γνωρίζει κάθε άνδρας αν θέλει να παρατείνει το πρόβλημα του προστάτη. Κάποια στιγμή θα εμφανιστεί με κάποια συμπτώματα. Όμως μπορεί, εάν ακολουθήσει μια υγιεινή ζωή, τα συμπτώματα να είναι ήπια και να περάσει τη ζωή του χωρίς να χρειαστεί να μπει στο χειρουργείο. Νομίζω ότι αυτό είναι και το χαρακτηριστικό μήνυμα, αγαπημένοι φίλοι μου, χωρίς να χρειαστεί να μπει στο χειρουργείο. Αγαπητέ Δημήτρη μου, και πάλι σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ενημερώσω εδώ τους φίλους μας ότι ο κύριος Καραναστάσης θα είναι σύντομα κοντά μας με άλλα ιδιαίτερα θέματα για εσάς που είστε άντρες και για γυναίκες βέβαια, για να μας πει πάρα πολύ ωραία ενδιαφέροντα πράγματα. Δημήτρη μου, και πάλι σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ εγώ. Να είστε καλά. Αγαπημένοι φίλοι μου, πριν σας αποχαιρετήσω, θα πω ότι σας θέλω εδώ κάθε Τετάρτη, γιατί το Υγεία Support να ξέρετε ότι είναι ιδέα. Την οποία ιδέα την έχω κάνει εγώ ως ιδρύτρια, οπότε πολύ καταξιωμένοι επιστήμονες είναι εδώ κάθε Τετάρτη να μας δίνουν την επιστημονική τους γνώση,
πολλές επιστημονικές απόψεις πάνω σε φλέγοντα θέματα υγείας. Οπότε, τι λέμε, Τετάρτη Υγεία Support με την Ιωάννα Λάκα. Φιλιά πολλά, καλό βράδυ, σας αποχαιρετώ. Την επόμενη Τετάρτη 7 η ώρα σας θέλω εδώ. Γεια σας!